Μην τρόμαξε, γιατί δεν είδα κανένα να κάθεται στον καναπέ. Ναι, δεν κάθεται κανείς στον καναπέ και θα ήταν πάρα πολύ ωραίο ο συγκεκριμένος άνθρωπος που είναι πρώτος καλεσμένος να είναι εδώ στον καναπέ. Μαζί με αυτόν που σήμερα είναι από τη δική του την πλευρά πίσω από τις κάμερες, αλλά κάποια στιγμή μας υποσχέθηκαν ότι θα έρθουν και δεν έχουμε λόγο να τους αμφισβητήσουμε. Βέβαια, μέχρι τότε συνεχίζουμε να τους βλέπουμε να είναι καλή τεχνολογία μέσω Skype. Λοιπόν, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα αυτισμού που έρχεται στις 2 Απριλίου και που από ό,τι μας είπε και ο ειδικός καθιερώθηκε το 2007, άρα μιλάμε για μια πολύ πρόσφατη Παγκόσμια ημέρα. Σάββατο 2 Απριλίου είναι η Παγκόσμια μέρα για τον αυτισμό. Και ο κύριος τον οποίο έχουμε στην άλλη άκρη του Skype, έτσι να το πω, αλλά είναι και πάνω κάτω στην άλλη άκρη της Ελλάδας, εντάξει, δεν είναι ακριβώς άκρη. Είναι μία από τις άκρες. Είναι μία από τις άκρες. Είναι ειδικός να μας μιλήσει για το συγκεκριμένο θέμα. Να υποδεχτούμε λοιπόν τον πολύ πολύ αγαπημένο Αναστάσιο Μόκα, λογοθεραπευτής και επικεφαλής της ομάδας ειδικού ενδιαφέροντος για τον αυτισμό ΣΕΛΕ. Με τον Τάσο, έτσι τον φωνάζουμε γιατί πια τον θεωρούμε φίλο και κοντινό μας άνθρωπο. Είχαμε κάνει μια κουβέντα παρέα με τον Αντώνη τον Παπαλάμπρου, τον φωτογράφο, πριν από περίπου 1 χρόνο, για αυτή τη φοβερή φωτογράφηση που είχαν κάνει με τα αναπηρικά καροτσάκια, όπου βραβευτήκατε, όπου χαρήκαμε πάρα πολύ που μάθαμε την εξέλιξη αυτής της δουλειάς. Και να τον πάλι ο Τάσος στην παρέα μας. Ή βρίσκεσαι στην αγαπημένη Γουμενίτσα, έτσι. Γεια σας. Σωστά. Καλώς τον, καλώς όρισες. Τι κάνεις? Σας βρήκα, τι κάνετε? Είμαστε πολύ καλά και αρχίζουμε και χαιρόμαστε επικίνδυνα που τουλάχιστον 1 φορά το χρόνο τα λέμε. Τηλεοπτικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ξανά είμαι πάλι μαζί σας και ευχαριστώ έτσι που δίνετε δυνατότητα γενικότερα στο κοινό να ενημερωθεί έτσι για το κομμάτι του αυτισμού. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Δεν είναι κάποιος, γιατί υπάρχουν και παρακλάδια. Ναι, δηλαδή μπορεί κάποιος να έχει αυτισμό και να μην το καταλάβεις. Σωστά. Να μην είναι τόσο φανερό. Σίγουρα υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανθρώπων το οποίο ανήκει στο φάσμα του αυτισμού και δεν έχει πάρει διάγνωση. Για να τα πάρουμε λιγάκι από την αρχή και να πούμε καταρχάς τι είναι ο αυτισμός. Τι εννοούμε όταν λέμε αυτισμός? Ο αυτισμός είναι μια νευροαναπτυξιακή διαταραχή, η οποία η κύρια δυσκολία της είναι στο κομμάτι της επικοινωνίας. Δηλαδή το πώς θα μπορέσω να φτιάξω ποιοτικές σχέσεις, κοινωνικές ποιοτικές σχέσεις, και έχουν μια δυσκολία γενικότερα στο κομμάτι της επεξεργασίας νέων πληροφοριών και να μπορούν να τις επεξεργαστούν αυτές τις νέες πληροφορίες και να μπορούν να κοινωνικοποιηθούν κατάλληλα και να βρίσκονται στο κατάλληλο πλαίσιο με την κατάλληλη κοινωνική σύμβαση. Δηλαδή στην πιο ελαφριά του μορφή ο αυτισμός μπορεί να φαίνεται στα μάτια μας ότι έχουμε απέναντι έναν άνθρωπο ο οποίος απλά μας φαίνεται λίγο περίεργος, λίγο στριμμένος, κάπως. Ναι. Υπάρχει και αυτή η εκδοχή ότι μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος ανήκει στο φάσμα του αυτισμού να μας φαίνεται λίγο περίεργος, λίγο ιδιαίτερος και λίγο να έχει μια απομόνωση προς τα κοινωνικά γεγονότα. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, πιστεύω, που ανήκουν μέσα σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων που ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρει διάγνωση, σίγουρα όμως υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πάρει διάγνωση. Σίγουρα όμως οι νέες έρευνες και η εξέλιξη της επιστήμης μας βοηθά ούτως ώστε να κάνουμε πιο καλή διάγνωση πλέον. Και αυτό αντιπαρέχεται σε όλο αυτό που λέμε ότι έχει μεγαλώσει το ποσοστό των παιδιών. Σύμφωνα με την προσωπική μου γνώμη, δεν έχει μεγαλώσει τόσο πολύ το ποσοστό των παιδιών τα οποία ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού. Δραματικά όπως τονίζουν. Γιατί ποσοστό μιλάμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, Τάσο? Γιατί ποσοστό μιλάμε? Κοιτάξτε, υπάρχουν διάφορες έρευνες που στηρίζουν διάφορα πράγματα. Υπάρχουν έρευνες που λένε ότι 1 στα 70 παιδιά έχει αυτισμό ή 1 στα 50 παιδιά έχει αυτισμό. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία όμως είναι αδιάγνωστα και μπορεί να έχουν αρκετές δυσκολίες στο κομμάτι της συμπεριφοράς. Εκεί πρέπει γενικώς να γίνεται μια δουλειά από διεπιστημονική ομάδα για να δούμε αν όντως αυτό το πράγμα είναι αυτισμός. Και είπες, επειδή όση ώρα μιλάμε χρησιμοποιείς τον όρο στο φάσμα του αυτισμού. Τι ακριβώς εννοούμε με αυτό? Τι σημαίνει κάποιος βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού? Επειδή ακριβώς υπάρχουν πολλά διαφορετικά παρακλάδια.
Στο φάσμα του αυτισμού είναι μία ομπρέλα, ας την ονομάσουμε μία ομπρέλα, και μπορεί ένα παιδί να έχει σοβαρές δυσκολίες, ακόμα και να μην έχει και καθόλου λόγο, και μπορεί να είναι και ένα παιδί το οποίο είναι ευφιέστατο και η κυριότερη δυσκολία του να είναι στο κοινωνικό κομμάτι. Στο να επικοινωνήσει με τους άλλους. Ακριβώς. Σίγουρα όμως ο αυτισμός συνδέεται και με άλλα πράγματα. Δηλαδή μπορεί να συνδέεται με μια δυσπραξία, μια δυσκολία γενικότερα στο συντονισμό της κίνησης. Συναντούμε παιδιά τα οποία έχουν επιληψία, συναντούμε παιδιά τα οποία έχουν μια νοητική υστέρηση. Μιλάμε τώρα για πιο βαριά περιστατικά, έτσι. Ορίστε. Μιλάμε, αυτή τη στιγμή μας περιγράφεις λιγάκι πιο βαριά περιστατικά. Σας περιγράφω πιο βαριά περιστατικά. Σίγουρα όμως υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά ή πάρα πολλοί ενήλικες οι οποίοι έχουν μεγάλη δυσκολία στο κοινωνικό, στην κοινωνική σύμβαση. Δηλαδή το να μπορούν να βρεθούν και να αποκτήσουν σε μια παρέα ή σε μια κοινωνική εκδήλωση και να μπορούν να έχουν ποιοτική κουβέντα με τους ανθρώπους ή να έχουν ποιοτικές σχέσεις με τους ανθρώπους. Θες να μου πεις, δηλαδή, να μας πεις ότι ένας άνθρωπος ο οποίος επικαλείται την αγοραφοβία σαν, δεν ξέρω, σαν εντός εισαγωγικών ασθένειά του ή κάποιον τον χαρακτηρίζουμε αγοραφοβικό, μπορεί να είναι αυτιστικός και να μην το ξέρει το ίδιος και να μην το ξέρουμε κι εμείς? Μπορεί. Και έτσι εύκολα βάζουμε ταμπέλες. Οι φοβίες μπορεί να προκύπτουν από πολλά πράγματα. Σίγουρα όμως υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού που έχουν κάποιες φοβίες ή μπορεί να έχουν κάποιες δυσκολίες στο κομμάτι της επεξεργασίας νέων δεδομένων. Δηλαδή, ας πούμε, τα παιδιά τα οποία ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού έχουν μια δυσκολία στο να βρεθούν σε νέες καταστάσεις. Αυτό μπορεί να μεταφραστεί σαν μια φοβία. Ενώ είναι αυτισμός. Ορίστε. Ενώ είναι αυτισμός, εννοείς. Ενώ μπορεί να είναι και αυτισμός. Μπορεί και να μην είναι αυτισμός. Άρα εκεί είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια διεπιστημονική ομάδα η οποία θα καταλήξει τι μπορεί να είναι αυτή η φοβία, τι δυσκολία μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Σίγουρα η φοβία μπορεί να προκύπτει και από κάποιες δυσκολίες στο κομμάτι της αισθητριακής επεξεργασίας, της αισθητριακής ολοκλήρωσης, δηλαδή το πώς δέχεται ένας άνθρωπος τις πληροφορίες πάνω, τις νέες πληροφορίες. Μπορεί, ας πούμε, να έχει μια δυσκολία στον καταιγισμό των οπτικών ερεθισμάτων και έτσι να αποκτά μια φοβία απέναντι στις πολλές πληροφορίες στις οπτικές. Αναφέρθηκες προηγουμένως για κάποιους οι οποίοι μπορεί να έχουν, αλλά να μην έχουν την γνωμάτευση. Να μην έχουν την γνωμάτευση. Ποιος είναι ο λόγος που μπορεί να κρατήσει κάποιον μακριά από μια γνωμάτευση? Γιατί να το κάνει αυτό? Κοιτάξτε, σίγουρα είμαστε μια χώρα που έχουμε πάρα πολλά ταμπού. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει στο βαθμό που θα θέλαμε η εκπαίδευση, είτε στο εκπαιδευτικό κομμάτι, είτε στο ιατρικό, ούτε καθεξής, όλων αυτών των ανθρώπων βασικά με τον οποίο ασχολούνται με τα παιδιά, ούτως ώστε να κάνουμε και την ανάλογη παραπομπή. Από εκεί και πέρα, ο τρόπος ο οποίος μπορεί να λειτουργεί, είτε το εκπαιδευτικό σύστημα, ούτε καθεξής, δίνει και τη δυνατότητα να μην είναι και τόσο αυστηρά τα πράγματα όσον αφορά το κομμάτι της διάγνωσης. Από εκεί και πέρα, σίγουρα δίνει αυτή τη δυνατότητα στους γονείς να επιλέξουν οι ίδιοι αν θα μπορέσουν να πάρουν μια διάγνωση. Από εκεί και πέρα, σίγουρα είναι πολύ σημαντικό να ξεκινάμε και τελείως πρώιμα τη διάγνωση του αυτισμού και αυτό ξεκινάει είτε από τον παιδίατρο. Ορίστε. Όταν λες πρώιμα? Πρώιμα σε ένα παιδί κάτω των 3 ετών μπορούμε να κάνουμε μια διάγνωση. Ναι, αλλά για να πάμε πλέον. ένα παιδί, αυτό θέλω λίγο να ξεκινήσουμε από αυτό. Για να πάμε ένα παιδί, για να υποψιαστούμε ότι ένα παιδί κάτω των 3 κάτι έχει, θα πρέπει να έχει και κάποια συμπτώματα. Θα πρέπει κάτι να μας αφυπνίσει και κάτι να μας οδηγήσει τελικά στο να το ψάξουμε. Ακριβώς, ακριβώς. Τα περισσότερα παιδιά τα οποία τα παιδιά μάλλον που έχουν αυτισμό σίγουρα έχουν ένα πολύ μονότονο παιχνίδι και μοναχικό. Μπορεί να έχουν κάποια προβλήματα στο κομμάτι της σύντησης, δηλαδή να κάνουν μια επιλεκτικότητα στο τι θα φάνε. Μπορεί να έχουν περίεργο ύπνο, μπορεί να έχουν απότομες εκρήξεις θυμού, μπορεί να επαναλαμβάνουν λέξεις, να έχουν δηλαδή χολαλίες. Γενικώς στο κομμάτι το κοινωνικό να μην είναι μέσα στο κομμάτι της τυπικής ανάπτυξης των παιδιών
και μια σειρά από συμπτώματα, όπως σας ανέφερα, μπορεί να μας βάζει στη διαδικασία να πάμε σε κάποιον παιδοψυχίατρο ή σε κάποιον αναπτυξιολόγο αρχικά, ούτως ώστε να δούμε εάν όντως αυτό το παιδί ανήκει στο φάσμα του αυτισμού ή έχει και κάποιες δυσκολίες στο κομμάτι το αισθητηριακό. Δηλαδή, ο τρόπος ο οποίος δέχεται τις νέες αισθήσεις, τις αγκαλιές, ας πούμε τα παιδιά με τον αυτισμό έχουν μια δυσκολία στο να κόψουν τα νύχια τους, στο να κόψουν τα μαλλιά τους, στο να δεχτούν όλες τις υφές και όλες τις γεύσεις των τροφών. Αυτό αυτόματα μας οδηγεί ούτως ώστε να δούμε εάν κάτι όντως συμβαίνει. Αυτά που μας περιγράφεις μου φαίνονται λίγο κοινά. Δηλαδή, μπορεί να συμβαίνουν σε πολλά. Και να τα εκδηλώσει και ένα παιδί το οποίο είναι σε πολλά παιδιά. Και φυσιολογικό. Είναι κοινός. Φυσικά. Κοιτάξτε, σίγουρα ο τρόπος ο οποίος πλέον μεγαλώνουμε τα παιδιά μας είναι και λίγο πιο τυποποιημένος. Ναι. Δεν είναι ο τρόπος ο οποίος μεγαλώνουμε εμείς. Σίγουρα αυτό δεν ανήκει απόλυτα και μέσα στα όρια της δυσκολίας, στα όρια της διαταραχής, αλλά πρέπει να μας προβληματίζει. Τώρα, από εκεί και πέρα υπάρχουν ειδικοί οι οποίοι θα κρίνουν αν αυτό είναι στα όρια της διαταραχής ή αν είναι στα όρια της συνήθειας. Ισχύει αυτό που λένε ότι όσο πιο νωρίς διαγνώσεις αυτισμού σε ένα παιδί, τόσο πιο εύκολα, αν θες, μπορείς να το εξελίξεις σαν άνθρωπο? Φυσικά, ναι. Θεραπεύεται ο αυτισμός. Μπράβο. Γενικότερα η πλαστικότητα του εγκεφάλου μέχρι τα 7 έτη είναι πολύ πιο εύκολο να μετατρέψεις το κομμάτι της ανάπτυξης του παιδιού. Γι' αυτό και οι ειδικοί φωνάζουμε ότι πρώιμα πρέπει να παρεύουμε και ούτω καθεξής. Σίγουρα η εξέλιξη του παιδιού έχει να κάνει και με τις δυνατότητες του παιδιού, με τη συνεργασία των ανθρώπων, των θεραπευτών, των εκπαιδευτικών, της οικογένειας πάνω απ' όλα, γιατί και εμείς μπορεί οι θεραπευτές να λειτουργούμε υποστηρικτικά προς τα παιδιά. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορούμε να πάρουμε και ένα μαγικό ραβδάκι να τα αλλάξουμε όλα. Άρα είναι πολύ σημαντικό η δουλειά που γίνεται στο σπίτι μετά. Όλοι όσοι ασχολούνται με το παιδί, οι φροντιστές οι οποίοι ασχολούνται με το παιδί, να συμμετέχουν πολύ ενεργά σε αυτό το πράγμα. Μου ακούγεται πολύ δύσκολο όλο αυτό. Μου ακούγεται δύσκολο και στο να αντιληφθεί κάποιος ότι κάτι δεν πάει καλά. Φαντάζομαι και εσύ από την εμπειρία σου θα μας το επιβεβαιώσεις ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα γονιό να ακούει ότι το παιδί σου ανήκει στο φάσμα του αυτισμού. Κακά τα ψέματα. Ναι. Και φαίνεται και βουνό η δουλειά μετά. Το τι θα ακολουθήσει από εκεί και έπειτα. Βέβαια, η πρώτη ερώτηση να είναι πώς έγινε αυτό. Πώς έγινε αυτό. Ναι. Αυτό δεν το γνωρίζουμε πώς έγινε αυτό, γιατί ακόμα δεν έχουμε καταλήξει από πού προκύπτει. Σίγουρα υπάρχουν έρευνες που μας λένε ότι υπάρχουν γενετικοί παράγοντες. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο αναφέρατε για το μέλλον αυτών των παιδιών, είναι και το μεγαλύτερο άγχος των γονιών. Γιατί σου λέει, αν φύγω από τη ζωή, τι θα γίνει με αυτό το παιδί. Τι θα γίνει με αυτό το παιδί. Οι μονάδες οι οποίες προστατεύουν αυτά τα παιδιά στην ενήλικη του ζωή στην Ελλάδα δεν είναι πολλές και δεν ξέρω κατά πόσο όλες λειτουργούν έτσι όπως θα έπρεπε να λειτουργούν. Από εκεί και πέρα δηλαδή είναι σημαντικό να υπάρχει μια ολιστική προσέγγιση όλου αυτού του πράγματος με πολλούς ανθρώπους και ανθρώπους οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι σε αυτό το πράγμα. Επειδή μιλήσαμε πριν για ποσοστά και αριθμούς, περίπου πόσο της εκατό, ας πούμε, και στα πόσα παιδιά υπάρχει και ένα αυτιστικό στην Ελλάδα, μπορούμε να μιλήσουμε πάνω κάτω με αριθμούς για το πώς από αυτά τα παιδιά καταφέρνουν να αυτοεξυπηρετούνται στην ενήλικη ζωή τους? Σίγουρα υπάρχει πολύ μεγάλο ποσοστό παιδιών τα οποία μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν. Αυτός είναι και ο σκοπός, δηλαδή της προσέγγισης των ειδικών, ούτως ώστε να υπάρχει η κατάλληλη λειτουργικότητα στην καθημερινότητα του κάθε παιδιού. Σίγουρα υπάρχουν παιδιά τα οποία θα δυσκολευτούν ακόμα και όση εκπαίδευση και δεχτούν το να μπουν στην όλη διαδικασία της αυτοεξυπηρέτησης. Σίγουρα όμως υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό παιδιών τα οποία μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν μέσα από την εκπαίδευση. Άλλωστε αυτός είναι και ο σκοπός όλων αυτών των πραγμάτων και της ευαισθητοποίησης για την Παγκόσμια ημέρα αυτισμού. Γι' αυτό και εμείς σαν λογοθεραπευτές και ο σύλλογός μας που είμαι επικεφαλής στην ομάδα ειδικού ενδιαφέροντος ΟΣΕΛΕ, που είναι ο Σύλλογος Λογοθεραπευτών Ελλάδος, λοιπόν,
Και την Κυριακή ξεκινάμε πάλι μια προσπάθεια μέσα από μια μεγάλη ημερίδα την οποία θα πραγματοποιηθεί στην Αθήνα. Ο σκοπός είναι να το συνεχίσουμε και στις υπόλοιπες πόλεις της Ελλάδος, ούτως ώστε να έρθει το κοινό κοντά μας και να ενημερώσουμε τι είναι αυτό το πράγμα. Όχι ότι δεν γίνεται μέχρι τώρα, αλλά όσο περισσότερο ενημέρωση γίνεται, τόσο καλύτερα μπορούν να πάνε τα πράγματα. Να ρωτήσω κάτι, η ύπαρξη αυτισμού αποτρέπει τη δημιουργία οικογένειας δηλαδή? Κοιτάξτε, νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού και έχουν κάνει οικογένεια κανονικά. Με άτομο το οποίο έχει ή με άτομο το οποίο δεν έχει αυτισμό? Μα δεν είναι απαραίτητο αυτό, γιατί μπορεί κάποιο να έχει αυτισμό και να μην το ξέρει ούτε ο ίδιος, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς η επικοινωνία γίνεται δύσκολη. Αν με το άλλο άτομο πρέπει να μην έχει για να έρθει πιο κοντά, δεν ρωτάω. Σίγουρα όταν αποφασίζουμε να κάνουμε οικογένεια, οι συνήθειες βγαίνουν μετά στην πορεία. Άρα μπορεί ένας άνθρωπος όταν είναι ιδιαίτερος να το διαπιστώσουμε στην πορεία της συμβίωσης με αυτόν τον άνθρωπο. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάνει οικογένεια κανονικά. Ή μπορεί να είναι άνθρωποι οι οποίοι να έχουν μια λανθάνουσα μορφή αυτισμού. Έτσι, να έχουν κάποιες ήπιες δυσκολίες. Αν ένας ενήλικας αρχίζει και υποψιάζεται, δεν υποψιάζεται και έχεις φτάσει στην ενήλικη ζωή σου πια και νομίζω ότι έχεις μεγαλώσει με αυτά τα δεδομένα, αλλά λίγο από τις παρέες, από τις συναναστροφές του λένε ότι κάτι δεν πάει καλά. Και αρχίζει και το ψάχνει. Και τελικά διαπιστώσει ότι έχει αυτισμό, ότι ανήκει στο φάσμα του αυτισμού, για να το λέω σωστά. Μπορεί να βελτιωθεί η κατάσταση όντας πια ενήλικος? Κοιτάξτε, για να μπει στη διαδικασία ένας άνθρωπος ο οποίος φαντάζομαι ότι έχει ήπιες δυσκολίες σε συγκρίση με ένα παιδί το οποίο έχει πιο υπαρκτές δυσκολίες και έχει φτάσει στο σημείο να είναι ενήλικας και να μην έχει πάρει τη διάγνωση. Οπότε φαντάζομαι ότι σε αυτή την περίπτωση θα υπάρχουν μάλλον προβλήματα συμπεριφοράς πιο πολύ, έτσι? Προβλήματα συμπεριφοράς. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να τον βοηθήσουν, ένας ψυχίατρος, ένας ψυχολόγος, ένας λογοθεραπευτής, μέσα στα πλαίσια και μιας ομάδος κοινωνικοποίησης, γιατί υπάρχουν ομάδες κοινωνικοποίησης και ενηλίκων, να μπορέσει να βοηθηθεί μέσα από αυτό. Δεν είναι πιο μεγάλο το σοκ ξαφνικά να βρίσκεσαι να είσαι 25 ή 30 χρονών ή και 40 και να ανακαλύπτεις τότε ότι έχεις αυτισμό? Σίγουρα. Σίγουρα είναι πιο μεγάλο το σοκ. Σίγουρα όμως και τα κριτήρια τα επιστημονικά μας έχουν βάλει στη διαδικασία πλέον να μπορούμε να βοηθήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους περισσότερο από ό,τι γινόταν στο παρελθόν. Στο παρελθόν δεν γινόταν τόσες διαγνώσεις όσο γίνονται τώρα. Σίγουρα είναι ένα σοκ και ίσως για τον ίδιο, αλλά ίσως είναι μεγαλύτερο σοκ για την οικογένειά του. Να υποθέσω ότι δεν μπορεί μόνος του να κάνει κάτι γι' αυτό. Δηλαδή, αν το διαπιστώσει στα 40 ότι έχει, ότι ωραία, έχω. Να πάω κόντρα στον εαυτό μου και να προσπαθήσω να αυτοβοηθηθώ. Κοιτάξτε, η βοήθεια από τον ειδικό είναι αυτό που θα βοηθήσει αυτόν τον άνθρωπο. Αν μπορούσε να βοηθήσει τον ίδιο τον εαυτό, θα το έκανε ούτως ή άλλως τόσα χρόνια. Σίγουρα βοηθά τον εαυτό του, αλλά οι δεξιότητες οι οποίες θα μάθει μέσα από την αλληλεπίδραση με έναν ειδικό είναι αυτές οι οποίες θα τον βοηθήσουν να μπορέσει να έχει πιο ποιοτική ζωή. Και επιτέλους αυτό που θα πρέπει να καταλάβουμε σε αυτή τη χώρα είναι ότι θα πρέπει να μην φοβόμαστε να ζητάμε βοήθεια από έναν ειδικό. Από έναν ψυχοθεραπευτή, από έναν ψυχολόγο, από έναν ψυχίατρο. Δηλαδή με την ίδια λογική, ειλικρινά, με την ίδια λογική που ανεβάζουμε πυρετό και βήχουμε και πάμε στον παθολόγο και το λέμε και το φωνάζουμε και παίρνουμε και τα φάρμακά μας, με την ίδια λογική θα πρέπει να πηγαίνουμε στον ψυχολόγο. Και ίσως περισσότερο, γιατί τα ψυχικά τραύματα δεν φαίνονται. Αυτό ακριβώς. Θα πρέπει επιτέλους να το διώξουμε, να το διαγράψουμε από το μυαλό μας αυτό το ταμπού που μας ταλαιπωρεί και τους γύρω μας σε κάποιες περιπτώσεις. Σίγουρα αυτό θα βοηθήσει, αλλά. Και καταδικάζει και τα παιδιά μας. Καταδικάζει πολλά πράγματα. Από εκεί και πέρα καταδικάζει πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας. Έτσι. Γιατί όπως είπατε πιο πριν, ότι αν πάρουμε μια διάγνωση όταν είμαι στην ενήλικη ζωή, μετά μπορεί να μπαίνει στους γονείς, αυτούς τους οποίους δεν είχαν πάρει τόσα χρόνια μια διάγνωση, να μπαίνει και το κομμάτι της ενοχής. Δηλαδή, κοιτάξτε πόσα πράγματα, πόσο αλυσίδα είναι το ένα με το άλλο. Και πόσο μπορεί να δυσλειτουργήσει όλο το οικογενειακό περιβάλλον, γιατί πολύ απλά δεν έγινε το σωστό πράγμα τη σωστή στιγμή. Μπορούμε να πούμε 5 πράγματα για τους γονείς, έτσι ώστε να τα έχουν υπόψη τους σε περίπτωση που κάτι διαπιστώσουν ή να φτάσουν να ζητήσουν βοήθεια? Βλέπουν κάτι περίεργο στο παιδί, ποιο μπορεί να είναι αυτό? Κάτι το οποίο μπορεί να ανησυχεί τους γονείς.
Σίγουρα και μια καθυστέρηση του λόγου σε αυτά τα παιδιά ή η υπερελεξία σε αυτά τα παιδιά. Κάποια παιδιά από αυτά έχουν πολύ ανεπτυγμένο το λεξιλόγιο τους, πολύ ανεπτυγμένο το γνωστικό τους κομμάτι. Δεν ανήκει μέσα στο φάσμα της τυπικής ανάπτυξης. Ακόμα και τα πολύ ανεπτυγμένα γνωστικά παιδιά πρέπει λίγο να μας προβληματίσουν. Παιδιά τα οποία δυσκολεύονται στην αυτοεξυπηρέτηση, παιδιά τα οποία δυσκολεύονται στο κομμάτι της σύντησης, παιδιά τα οποία έχουν περίεργες συμπεριφορές, π.χ. κλείνοντας τα αυτιά σε ήχους ή κοιτώντας κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να κινούνται, όπως είναι τα ροδάκια, οι ρόδες από ένα μικρό αυτοκινητάκι ή ο έλικας από έναν ανεμιστήρα. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, γι' αυτό και πρέπει να ενημερωνόμαστε και να ενημερώνουμε το κοινό, οι ειδικοί, ούτως ώστε οι γονείς να μπορέσουν να μπουν στη διαδικασία και να βοηθήσουν τα παιδιά όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ποια είναι η πρώτη κίνηση λοιπόν που πρέπει να κάνουν? Καταρχάς, φαντάζομαι να μην αρχίσουν να κατηγορούν τους εαυτούς τους, να αποβάλουν τα ενοχικά συναισθήματα από μέσα τους, έτσι. Σίγουρα δεν ευθύνονται. Γιατί συμβαίνει αυτό. Εγώ φταίω που το παιδί έγινε έτσι, γιατί είπε στην εγκυμοσύνη μου δεν πρόσεχα, γιατί έπρεπε να πάω σε άλλο γιατρό, γιατί δεν έτρωγα αυτά που μου λέγανε, γιατί είπε. Διάφορα. Ναι, ακούμε. Ακριβώς. Σίγουρα όμως αυτό το οποίο αρχικά θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να μας δει κάποιος ειδικός, και κάποιος ειδικός είναι ένας παιδοψυχίατρος, ένας αναπτυξιολόγος, ένας λογοθεραπευτής, ένας εργοθεραπευτής, και οι δύο αναφερόμενοι γιατροί, ο αναπτυξιολόγος και ο παιδοψυχίατρος, είναι αυτοί οι οποίοι θα μας δώσουν και διάγνωση. Ο λογοθεραπευτής, ο εργοθεραπευτής και ούτω καθεξής δεν μπορεί να κάνει διάγνωση. Μπορεί να περιγράψει τη δυσκολία του παιδιού, τη διαταραχή, αλλά δεν μπορεί να κάνει διάγνωση. Και αυτός θα κάνει παραπομπή σε έναν από τους δύο αυτούς γιατρούς. Άρα η πρώτη μας κίνηση είναι να πάμε σε έναν γιατρό, σε έναν παιδοψυχίατρο, σε έναν αναπτυξιολόγο, να δούμε τι συμβαίνει με το κομμάτι της ανάπτυξης αυτού του παιδιού. Σηκώνει φαρμακευτική αγωγή Σίγουρα. Υπάρχουν παιδιά τα οποία πρέπει να μπουν σε φαρμακευτική αγωγή, αλλά αυτό θα το κρίνει ο παιδοψυχίατρος. Δεν είναι απαραίτητο για όλες τις περιπτώσεις αυτό? Όχι βέβαια. Ανάλογα την περίπτωση και ανάλογα το πώς το κρίνει ο ίδιος ο γιατρός. Και φυσικά φαντάζομαι ότι ο γιατρός θα πει και στο γονιό πώς θα συμπεριφέρεται μετά. Σίγουρα ένα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι, και το παρατηρώ εγώ μέσα από τις εκπαιδεύσεις τις οποίες κάνω στους γονείς, είναι ότι όσο περισσότερο εκπαιδευτούν οι γονείς, και είναι αυτό το οποίο είπα και αρχικά, τόσο καλύτερη θα είναι και η πρόοδος του παιδιού. Γιατί έρχονται σε εμάς τους ειδικούς, στα θεραπευτήρια και ούτω καθεξής, τους βοηθάμε, παίρνουμε τα παιδιά, τα βάζουμε σε θεραπεία. Από εκεί πέρα όμως, αν οι γονείς δεν γνωρίζουν τι κάνουμε και με τι σκοπό για ποιο σκοπό το κάνουμε, σίγουρα δεν μπορούμε να βοηθήσουμε κατάλληλα το παιδί. Άρα, νομίζω ότι είναι δεδομένο ότι πρέπει να ενημερώνουμε τους γονείς και σύμφωνα με το κάθε παιδί να κρίνουμε και τους στόχους τους οποίους θέτουμε για αυτό το κάθε παιδί. Τάσο, δεν μου λες είναι απαραίτητη η ψυχολογική βοήθεια, παύλα, στήριξη και στους ίδιους τους γονείς? Δηλαδή θα πρέπει και οι γονείς να παίρνουν βοήθεια για να μπορούν να ανταπεξέλθουν και στις ανάγκες ενός τέτοιου παιδιού? Σίγουρα η συμβουλευτική είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να υπάρχει στη ζωή των γονιών αυτών, και για λόγους μεταξύ του ζευγαριού και για λόγους ενδοοικογενειακούς, αλλά και για λόγους στήριξης του ίδιου του παιδιού. Μάλιστα. Είναι απαραίτητο ότι αν ένα τέτοιο παιδί έχει μια καλή εξέλιξη στη ζωή του και γίνει ένας πολύ λειτουργικός ενήλικας και τελικά παντρευτεί και κάνει οικογένεια, τα παιδιά θα βγουν με αυτισμό? Δεν υπάρχει αυτή η πιθανότητα, έτσι δεν είναι? Είναι κληρονομικό αυτό? Σίγουρα υπάρχουν μελέτες που μας λένε αυτό, αλλά από εκεί και πέρα δεν είμαστε σίγουροι ακόμα το πού οφείλεται ο αυτισμός. Υπάρχουν δηλαδή οικογένειες που εσύ ξέρεις και παρακολουθείς, όπου υπήρχε κάποιος παππούς, μία γιαγιά, κάποιο άλλο παιδί? Εντάξει, είναι βέβαια και τα χρόνια εκεί που πώς να γίνει και διάγνωση. Δεν ξέρετε τι ακριβώς είναι. Σίγουρα εικασίες μπορούμε να κάνουμε, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι. Αυτό μάλλον ίσως θα φανεί αργότερα. Είναι ακριβώς ο λόγος ο οποίος έρχεται. Ίσως να γίνει πιο ξεκάθαρο στις επόμενες γενιές, γιατί τώρα έχει καταγραφεί ο αυτισμός σε όλες του τις μορφές, οπότε θα είναι διαφορετική η αντιμετώπιση. Ναι, προφανώς. Ποια μπορεί να είναι λοιπόν η εξέλιξη ενός παιδιού το οποίο έχει ένα ελαφρύ σύνδρομο
αυτισμού. Μπορεί να γίνει ένας χαρισματικός άνθρωπος, ένας επιστήμονας. Υπάρχει μια ευφυΐα παραπάνω. Μπορεί να συμβεί και αυτό. Σίγουρα όμως είναι πολύ σημαντικό το τι θα δεχτεί στη ζωή του, το τι εκπαίδευση θα δεχτεί στη ζωή του, και όχι μόνο στο κομμάτι το θεραπευτικό, αλλά και στο κομμάτι το εκπαιδευτικό. Να τώρα επίσης μια πολύ μεγάλη πληγή που αιμορραγεί σε αυτή τη χώρα, έτσι. Αν το εκπαιδευτικό σύστημα από μόνο του είναι μια πληγή, πόσο μάλλον το ειδικό εκπαιδευτικό σύστημα για αυτές τις κατηγορίες. Και το παιδί που μπορεί να πάει σε κανονικό σχολείο ή σε ειδικό? Υπάρχουν παιδιά που πηγαίνουν σε κανονικά σχολεία με την παράλληλη στήριξη ή μέσα από το τμήμα ένταξης, ανάλογα τη λειτουργικότητα του παιδιού και τις δυσκολίες τις οποίες μπορεί να αντιμετωπίζει στο κομμάτι το μαθησιακό προς το σχολείο. Και υπάρχουν και παιδιά τα οποία πρέπει να βρίσκονται στο ειδικό σχολείο. Βέβαια, από εκεί πέρα πρέπει να δείξουμε και το θέμα της αντιμετώπισης από τα άλλα παιδιά, τα οποία πιθανότατα μπορεί να μην είναι ενημερωμένα για το θέμα και να θεωρούν αυτό το παιδί περίεργο, ξέρω εγώ, και να το πειράζουν. Να το θεωρούν ιδιαίτερο, ναι. Σίγουρα χρειάζονται να γίνονται ειδικά προγράμματα για αυτά τα παιδιά και να γίνονται και οι ενημερώσεις στα υπόλοιπα τα παιδιά και από τους παιδαγωγούς, και γι' αυτό και πρέπει να γίνεται η ενημέρωση και η οργάνωση τέτοιων πραγμάτων, ώστε τα παιδιά διαδικασία να βάζουν μέσα στην ομάδα τους αυτά τα παιδιά. Άλλος το σκοπός, το να στείλουμε ένα παιδί που ανήκει στο φάσμα του αυτισμού σε ένα τυπικό σχολείο, σε ένα κανονικό σχολείο, είναι για λόγους κοινωνικοποίησης. Άρα, αν πηγαίνει στο σχολείο και δέχεται βία ή δέχεται χλευασμό ή είναι στο περιθώριο, σίγουρα αυτό δεν είναι κοινωνικοποίηση. Και μπορεί να οδηγήσει και στα αντίθετα αποτελέσματα. Φυσικά, φυσικά. Εννοείται αυτό. Όταν ένα παιδί βιώνει μια δύσκολη κατάσταση, σίγουρα δεν τον βοηθά. Άρα λοιπόν θέλει συνολική αντιμετώπιση και δεν ξέρω κατά πόσο στα σχολεία τα ελληνικά αυτό το πράγμα συμβαίνει. Σίγουρα υπάρχουν σχολεία που μπορεί να το κάνουν, σίγουρα μπορεί να υπάρχουν και σχολεία που μπορεί να μην το κάνουν. Αυτό το οποίο ίσως έχει μια μικρή δυσκολία στα ελληνικά σχολεία είναι ότι στο κομμάτι της συνεργασίας, στα περισσότερα. Αυτό πρέπει να κοιτάξουμε, να συνεργαστούμε όλοι μαζί για να βοηθήσουμε το κάθε παιδί. Αυτός είναι ο σκοπός. Μία ερώτηση ακόμα. Ξέρουμε αν ο αυτισμός εκδηλώνεται περισσότερο σε κορίτσια ή αγόρια? Ναι, το ποσοστό των κοριτσιών είναι μικρότερο, 1/4, και τα αγόρια είναι το 3/4. Γιατί αυτό? Προς 4 τα αγόρια. Ξέρουμε το γιατί? Η αιτία γενικώς τα αγόρια βρίσκονται σε πολλούς τομείς σε μεγαλύτερο ποσοστό. Εκδηλώνονται σε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό. Να σε ρωτήσω ρε εσύ, Τάσο, και κάτι τελευταίο, γιατί όλο κάτι τελευταίο λέμε, αλλά τελικά ποτέ δεν τελειώνει αυτή η κουβέντα και νομίζω ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε με τις ώρες για το συγκεκριμένο θέμα. Φτάνει λοιπόν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι στο φάσμα του αυτισμού στην ενήλικη ζωή, πάντα με τη στήριξη και τη βοήθεια της οικογένειας, με μια καλή εκπαίδευση, αν θες, και μια καλή δουλειά, και φτάνει στο σημείο όπου θα πρέπει να ικανοποιήσει, κακά τα ψέματα, και τις σεξουαλικές ορμές του αυτό το άτομο. Επειδή ακούω και συγκεκριμένα μια ιστορία από το Ρέθυμνο μιας φίλης, και πολλά φιλιά να στείλουμε. Εκεί τι γίνεται, εκεί πώς οι γονείς το διαχειρίζονται? Είναι ένα ιδιαίτερο κομμάτι και μάλιστα έχει αρχίσει και ανοίγει σιγά σιγά στην ελληνική επιστημονική κοινότητα, πιο έντονα από ό,τι στο παρελθόν. Σίγουρα λόγω της ιδιαιτερότητας στις κοινωνικές σχέσεις, σίγουρα έχουν μεγάλη δυσκολία και σε αυτό. Υπάρχουν παιδιά που πρέπει να δεχτούν την εκπαίδευση για αυτό το πράγμα, και αυτό θα γίνει μέσα από τους ειδικούς. Αλλά θέλει και γενικότερη υποστήριξη και η οικογένεια. Δεν είναι μόνο θέμα του να εκπαιδευτεί ένα παιδί, ένας έφηβος ή ένας ενήλικας σε αυτό το κομμάτι. Πρέπει να εκπαιδευτεί και η οικογένεια. Θεωρείς ότι είναι σωστό αυτό που πολλοί γιατροί συστήνουν, αν θες, αυτές οι οικογένειες, το να κρατούν σεξουαλικά σε καταστόλη έναν τέτοιον άνθρωπο? Αυτό είναι κάτι το οποίο καλό είναι να μην σας το απαντήσω εγώ, γιατί θα απαντήσω και από την προσωπικά. Εντάξει. Είναι καθαρά θέμα το τι αποφασίζει κάθε άνθρωπος για την οικογένειά του. Όχι. Και κάθε γιατρός, είναι λάθος. Θες να μου πεις τη δική σου? Εγώ θέλω τη δική σου την προσωπική. Η δική μου προσωπική άποψη είναι ότι είναι λάθος. Σίγουρα αυτοί οι άνθρωποι πρέπει
να αποφασίζουν με την συμβουλή ενός ειδικού, και ένας ειδικός είναι ένας παιδοψυχίατρος ή ένας ψυχίατρος. Για μένα. Πάντως δεν πρέπει σε κάθε περίπτωση να κάνουμε ότι δεν υπάρχει. Αυτό είναι το... Φυσικά είναι ένα πράγμα το οποίο είναι μέσα στα πλαίσια της καθημερινής μας και που αν ζωής, το καταπιέζεις και αν το καταστέλεις συνεχώς, υπάρχει περίπτωση να γυρίσει μπούμεραν κάποια στιγμή. Αυτό είναι ανάλογα της δυσκολίας του παιδιού και το πώς το διαχειρίζονται μέσα στην οικογένεια. Εδώ μπορεί να συμβεί σε φυσιολογικούς ανθρώπους αυτό. Η καταπίεση είναι κακός σύμβουλος. Πότε με το καλό θα μας έρθει στα Χανιά? Έχουμε νομίζω να πούμε, εντάξει, μιλήσαμε για το θέμα πάλι με επικεφαλίδες ουσιαστικά. Είπαμε πολύ βασικά πράγματα, ενώ ξαναλέω είναι και τεράστιο το θέμα. Έχει και πολλές διαφορετικές υποκατηγορίες, αν θες, τα παρακλάδια αυτά που λέγαμε. Το φάσμα το περιβόητο. Το φάσμα αυτό που είναι μεγάλο και δυστυχώς είναι και μεγάλα τα ποσοστά από ό,τι ακούσαμε και στην Ελλάδα. Να ευχηθούμε να μειωθεί το ποσοστό, να γίνεται καλύτερη δουλειά πάνω σε αυτά τα παιδιά. Μάλλον αυτό να γίνεται καλύτερη δουλειά. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Σίγουρα μπορεί και να μεγαλώσει το ποσοστό υπό την έννοια ότι εξελίσσεται η επιστήμη. Σίγουρα όμως η βοήθεια από την οποία θα δεχτούν αυτοί οι άνθρωποι να είναι σε καλύτερη βάση από ό,τι ήταν μέχρι τώρα. Αυτός είναι και ο σκοπός όλου αυτού του πράγματος και της ενημέρωσης όλο για την Παγκόσμια ημέρα αυτισμού. Να ξαναπούμε τι γίνεται στην Αθήνα αυτό το Σαββατοκύριακο. Ναι, γίνεται μια ημερίδα από το Σύλλογο Λογοθεραπευτών Λογοπαθολόγων Ελλάδος την Κυριακή στον πολιτιστικό χώρο Μελίνα του Δήμου Αθηναίων. Γίνεται υπό την αιγίδα και του Δήμου Αθηναίων. Θα έχουμε μια διεπιστημονική προσέγγιση του αυτισμού με παιδοψυχίατρο, αναπτυξιολόγο, εργοθεραπευτή, παιδαγωγό. Θα ακούσουμε και τη γνώμη ενός γονέα, το πώς αισθάνονται αυτοί οι γονείς μέσα στο πλαίσιο το να έχουν ένα παιδί με αυτισμό μέσα στην οικογένειά τους. Είναι σημαντικό να ακούμε και την παράμετρο. Μα νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Είναι το ζωντανό παράδειγμα. Είναι η ιστορία ίδια γραμμένη μέσα στο σπίτι αυτών των ανθρώπων. Θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια εκεί στην Δυτική Ελλάδα. Και πολλά φιλιά και στον Αντώνη, που είναι πίσω από τις κάμερες σήμερα, και ελπίζουμε να μας ακούσει. Σας περιμένουμε και τους δύο στα Χανιά σύντομα. Τον κοίταξες λοξά τώρα, σε είδαμε. Να είστε καλά. Να είσαι καλά, την αγάπη μας. Τι ωραίο, τι πολλές πληροφορίες μπορείς να πάρεις για αυτό το θέμα και πόσα χρόνια οι άνθρωποι έμεναν στην άγνοια, έτσι. Θυμήθηκα και τον τηλεμαραθώνιο. Με αυτιστικά παιδιά έχει γίνει πάλι. Είναι ένα θέμα το οποίο σε αφήνει άναυδο με το πόσες φάσεις μπορεί να έχει. Αλλά και πόσο καλή εξέλιξη μπορεί να έχει συγκεκριμένη. Αν προσεχθεί και δοθεί η απαραίτητη βαρύτητα. Αυτό. Λοιπόν,